Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι σε αυτό το κανάλι. Το ξέρω ότι παραπονιέστε ότι πάλι έχω καιρό να κάνω βίντεο, αλλά σας ετοίμασα καινούριο vlog. Είναι 1 Ιουνίου σήμερα, καλό μήνα σε όλους, καλό καλοκαίρι να έχουμε, η αγαπημένη μου εποχή, καλοκαιράκι. Είμαι πολύ χαρούμενη που φοράω και πάλι αυτά τα γλυκούλικα φορεματάκια μου. Όλο το καλοκαίρι με κάτι τέτοια τη βγάζω. Ανάλογα και ωραία. Γεια σας και από μένα. Μουρεύτηκε το μωράκι σήμερα. Σήμερα ανανεώθηκα. Μου λέτε σήμερα, παιδιά, είναι η αγαπημένη μου μέρα. Με φτιάχνει εσύ. Πρέπει να του πω τα νέα. Γιατί θα πάω στον οδοντίατρο και θα κάνω λευκάνηση. Καλά, με αυτή τη λευκάνηση που το λέει κάθε μέρα, κάθε μήνα. Νίκο, πότε θα πάμε για λευκάνηση, πότε θα πάμε για λευκάνηση. Μου έχει κολλήσει τον τελευταίο καιρό ότι έχουν αλλάξει τα δόντια μου και δεν είναι τόσο άσπρα όσο ήταν και θέλω να τα αλλάξω. Και τελικά μου έκανε το χατήρι να πάω. Κάνε έτσι να δούμε διαφορά. Λοιπόν, είναι έτσι, θα δω γιατί. Άσπρα φαίνονται τώρα. Κάνε. Έτσι. Και θα δείτε πώς θα είναι σε λίγες μέρες. Μιλήσαμε στο τηλέφωνο με τον οδοντίατρο και θα κάνει. Όχι τηλεύκανση που πας και αλλάζουν με τη μία τα δόντια σου. Που βάζεις μασελάκι, τα φοράς κάθε βράδυ. Mm-hmm. Οπότε σε 10-15 μέρες θα τα διαφορά. Κάθε μέρα βασικά. Κάθε μέρα θα βλέπεις από λίγο διαφορά. Σε 10 μέρες θα είναι το αποτέλεσμα του top. Νίκο, τι σου ήρθε πάλι. Πήρα κάτι αλάνι για να πούμε για το καλοκαίρι. Έχει πρόβλημα αυτό το παιδί. Όλη την ώρα παίρνει τέτοια πράγματα. Περίμενε. Θα φοράω μαλλί όπως φορέσε τέτοιο. Θα το συνοδεύω με αυτό το μαλλί. Με αυτό το μαλλί. Το γυαλί. Θα φοράω ροζ μαγιό. Παπ. Λε μαγιό. Τσακ. Πάμε συνολάκι το μωρό. Μωρό, πα καλά. Αν ρωτάτε που ξοδεύει ο Νίκος τα λεφτά του, είναι σε accessorize, δαχτυλίδια, ρολόγια, βραχιόλια, γιαγιά, τα πάντα όλα. Λίγες μέρες πριν μας ήρθαν αυτά τα μαξιλαράκια PlayStation, εντάξει, τα σπάνε, δεν μπορώ να πω. Αλλά όλα χαζομαρίτσες, όλα χαζομαρίτσες. Αχ, σε λίγο καιρό θα είναι η πλακέτα μου εκεί, ναι, και εμένα. Σήμερα επίσης είναι η αγαπημένη μου μέρα γιατί πληρώθηκα επιτέλους από το YouTube μετά από 7 μήνες, 8, δεν ξέρω και εγώ πόσο καιρό έχει. Μου ήρθε ο κωδικός επαλήθευσης που έπρεπε να μου έρθει στο σπίτι. Ναι, πληρώθηκα. Πάω να παραγγείλω το λάπτοπ. Ναι, λάπτοπ. Επιτέλους θα πάρουμε το λάπτοπ που θέλαμε τόσο καιρό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ ρε παιδιά. Δεν ήσασταν εσείς, δεν θα γινόταν τίποτα. Χάρη στα donate από τα stream σας γίνονται παιδιά. Ευχαριστούμε. Τι κάνει εδώ η πεθερούλα μου, τι μου ετοίμασε. Γεια σας αγαπούλα μου. Τι ωραία πράγματα είναι αυτά εδώ. Τι θα φάμε. Δείξα ψαράκια τα ωραία, ψήνονται. Ψαράκια. Επιτέλους. Τέλεια, ανυπομονώ, καλοκαίρι. Ούζο έχουμε. Α, ναι, ρε, κουρεύτηκε κι αυτό. Μπομπα. Κουκλή, hate boss. Εσύ θα κουρευτείς που έχεις γίνει σαν σφουγγαρίστρα, θα κουρευτείς ποτέ. Έλα, ρε. Το πόνεσαι. Συγγνώμη. Ψεύτης είναι, μωρέ, έτσι κάνει πάντα. Ψέματα. Ξανακάντε. Να δω αν θα ξανακάνει. Τον αγαπάει τον Νίκο του, τον αγαπάει αυτός ο άσχημος ο άντρας. Τι έχει μαρούλι φυτό. Εντάξει, μετά δεν σε φυλάω, το ξέρεις. Το ξέρεις. Έλα. Το ξέρεις. Γιατί. Πήρες φυγιά από το σκύλο σου. Ρε, έχει φυτά μέσα στο στόμα του. Ωραία, κάτι ψαρούκλες που θα φάμε σήμερα. Τέλεια. Φέρε, τζατζίκι. Χωρίς τζατζίκι δεν τρώω τίποτα εγώ. Πάμε στον θέατρο. Let's go. Πολύ χαρούμενοι, μην τον πατήσουμε, κρίμα είναι. Λες να με πάρουν για διαφήμιση Colgate μετά από τη λεύκανση. Λες. Νομίζω ότι είναι. Να τα και στο φως. Θα έχουν διαφορά, θα δείτε. Επίσης να σας πω ότι το λάπτοπ που παρήγγειλε ο Νίκος μετά από μία ώρα βρήκε κάτι καλύτερο. Βρήκε καλύτερο και ξενέρωσα. Και έχει απογοητευτεί. Έτοιμος να κλάψει είναι. Δεν ξέρω αν θα καταφέρει να παρκάρει τώρα μετά από όλο αυτό το σοκ που έχει πάθει. Α, εντάξει, εύκολο είναι, θα τα καταφέρει. Νίκο, λάδος για να το πάρεις το δίπλωμα, για πες μας. Σταμάσαι μέρα. Αφού λάδωσες ρε ψεύτη, πες το. Δεν λάδωσα. Λάδωσες. Την πάλε. Προσπάθησε λίγο να παρκάρει. Λάδωσα, δεν ξέρω τι παιδιά. Και η φάση είναι ότι και να κάνει δεν θα της ασπίσουν τα δόντια γιατί είναι έτσι το δόντι της. Τι λες ρε. Τώρα θα κάνω όλη μέρα αυτό. Σκέψε να την κάνεις κιόλας τι θα κάνεις. Καλά, θα έχω και όλη μέρα. Εντάξει, τώρα βλέπω διαφορά. Στο φως φαίνεται πολύ άσπρα, αλλά σε κάτι τέτοια φώτα δεν φαίνεται άσπρα. G71 RTX 3070 Ryzen 9
16. Τελικά ρε Νίκο, τα ακύρωσες. Το ακύρωσα για να πάρω το άλλο ρε φίλε. Θάσκαγες άμα δεν το έκανες, θάσκαγες. Δεν μπορούσα. Αχάριστος ρε. Πήρε ολόκληρη λαπτοπάρα και βρήκε καλύτερο και μετά. Ναι, γεια σας, μπορώ να τα ακυρώσω, σας παρακαλώ. Και το πλήρωσα κιόλας, αυτή είναι η βλακία, γιατί το πλήρωσα. Εντάξει, δεν πειράζει, θα δώσουν πίσω πάλι καλά. Ήταν Θεσσαλονικιός, πολύ καλός, εξυπηρετικός, μπράβο του. Παιδιά, η οδοντίατρος μου είπε ότι πρέπει να βάλω σιδεράκια. Στα λόγια μου έρχεσαι. 27 χρονών με σιδεράκια. Καλά, ναι, δεν πήγα ακόμα 27, αλλά θα πάω μέχρι. Παιδιά, γράψτε στα σχολεία να βάλει σιδεράκια. Πρέπει. Τι είπε ο γιατρός, πρέπει να βάλει σιδεράκια για να φτιάξει και το σίγμα σου. Ψευδίζεις. Όχι, με κάνετε bullying τώρα για το σίγμα μου. Μια χαρά είναι. Μια χαρά δεν το ακούτε τόσο γερό, δηλαδή. Παραγγέλνεις το άλλο λάπτοπ τώρα, σοβαρά. Ναι, μωρό, μόνο έχει 2.400 ευρώ. Παναγία μου, ρε Νίκο. Μωρό, με 2.000 έβαζα σιδεράκια. Λάπτοπ ή σιδεράκια, γράψτε. Ξυπνήσαμε και ήρθε η μέρα των διακοπών. Έχω βάλει τον Νίκο να κλείσει τις διακοπές. Θα δείτε πόσο πολύ θα το λούσει. Θα είναι πολύ αστείο, είμαι σίγουρη. Αμέ, έχετε βάλει να πω ότι είμαστε ξαδέλφια του. Θέλουμε να μας κάνουν μια καλύτερη τιμή. Και έχουμε πει ότι είμαστε ξαδέρφια κάποιου που μένει στο ξενοδοχείο κλπ. Κλπ. Για να μας κάνει καλύτερη τιμή. Και τώρα για να δούμε τι θα πει ο Νίκος. Πάρε, πάρε. Παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα. Χαίρετε. Πρόδρομο. Ωραία, ωραία, χαίρομαι, χαίρομαι. Έτοιμοι, πήγαμε. Εκδρομούλα μονοήμερη. Πες και πού, να ξέρουν τα παιδιά. Εκδρομούλα μονοήμερη στον Άγιο Εφραίμ. Δείτε που την πάω στα καλύτερα. Έχουμε να βγούμε από το σπίτι ένα μήνα και με πάει σε μοναστήρια. Ναι, ρε, μωρό μου. Πού θα το πω και δεν γελάει. Η Έμιλη σε φάση πρέπει να είσαι 50 χρόνων και πάνω για να πας σε εκκλησία και σε μοναστήρια. Δεν είπα να είσαι 50 χρόνων και πάνω, αλλά αυτές οι σύνδρομες. Πρέπει να σε δει ο Άγιος Εφραίμ. Τα καπί που πάνε με πουλμανάκι. Και σκάνε μύτ και λένε ήρθα. Καλά, πήγαινε να προσευχηθείς τώρα. Ένα πεναρούμπια δεν με πήγες ρε. Ένα πεναρούμπια, ανοίξαν τα μαγαζιά. Ποιο πεναρούμπια, σε πάω στον Άγιο Εφραίμ. Ευχαριστώ πρέπει να λες, ευχαριστώ. Έλα, λέγε, πού σε έφερα τώρα. Κοίτα, μετά τον Άγιο Εφραίμ, προσκυνήσαμε και ήρθαμε να φάμε. Παραθαλάσσια ταβέρνα. Πού σας έφερα, ρε. Πρώτο τραπέζι. Άρε, τυχερή. Άρε, άρη και εσύ. Και καθώς καθόμαστε και περιμένουμε το φαγητό, έχουμε παραγγείλει γαριδο μακαρονάδες, τυροκροκέτες, πατάτες τηγανιτές, σαγανάκι, φέτα, σαγανάκι, καλαμαράκια. Γαύρο, τηγανιτό, όλα κρα. Κατά τα άλλα, διατροφή, παιδιά. Τρέχει μίνι διαγωνισμό στο Discord. Για μπλουζάκι Hatelord. Ξαναβγάλαμε μπλουζάκια Hatelord, παιδιά. Μας έχει αναγουλιάσει ο παπάς του Νίκου. Θέλουμε να κάνουμε όνειρο με το. Πήγαινε έτσι. Τους πέρασε όλους. Έτρεχε και φρένο γκρου. Αλλά φτάσαμε σοή και βλαβείς. Θα και ζήσουμε τώρα, πιστεύω. Όλοι αναγουλιασμένοι, αηδιασμένοι. Και τώρα πάμε για stream. Oh no. Ποιος θα κάνει? Καλημέρα, είναι 8 το πρωί και μαντέψτε τι ήρθε από τα χαράματα. Η Έμιλη είναι μέσα και κοιμάται και θα χάσει το καλύτερο πράγμα. Ήρθε το λάπτοπ! Ήρθε και ο Hatebox να μου κάνει παρέα να το ανοίξουμε μαζί. Τώρα τι λέτε, να την περιμένω την Έμιλη ή να το ανοίξω μόνος μου, ρε φίλε. Δεν μπορώ εγώ. Έχω τέτοιο λάπτοπ μπροστά στα χέρια μου και δεν θα το ανοίξω όταν την περιμένω. Και άμα ξυπνήσει στις 2, ναι καλά. Λοιπόν, ξέρεις κάτι, Έμιλη. Θα το δεις στο μοντάζ του opening. Δεν μπορώ να περιμένω. Αντίο. Ω, μυρίζει καινούριο. Τραβατζούρα, Βασίλη, τραβατζούρα. Ας την Έμιλα κοιμάται. Ω, ποιος είναι πάλι? Α, Deliverance of the World. Έχω παραγγείλει κάτι κρέατα. Όπως
όπως καταλάβατε, παραγγείλαμε κρέατα για ένα μήνα. Πήραμε και το λάπτοπ. Δεν θα βγω από το σπίτι. Δεν θα κάνω καλοκαίρι σήμερα. Τέλος. Λάπτοπ είναι. Μπορώ να κάνω και καλοκαίρι. Μωρό μου, ήρθαν τα κρέατα. Ήρθε και το λάπτοπ. Αλήθεια σου λέω. Να φάγω τα κουδούνια. Ήρθε το λάπτοπ. Θεματά. Τα μετρούσα τα κουδούνια. Τα μετρούσες. Δεν σου λέω ήρθε. Περίμενε. Περίμενε εδώ. Έρχομαι. Αμάν, δεν με πιστεύει. Το ξανακλείνουμε σαν να μην το ανοίξαμε ποτέ. Δεν το ανοίξαμε ποτέ, μην της το πείτε. Ορίστε. Εδώ είναι. Ορίστε το λάπτοπ. Ωρά μου. Ο Άι Βασίλης. Εδώ είναι. Δεν το άνοιξα. Και τα κρέατα ήρθανε. Τελείωνε. Μα! Τα κοτόπουλα σε περιμένουνε. Ναι, μην τα κοτόπουλα. Έλα βάλτε στην κατάσταση. Κάνε κάτι. Πάμε να με βοηθήσεις. Η Έμιλη δεν είναι καλά. Πάμε προχώρα. Τελείωνε, έλα εδώ. Βασίλη, πρέπει να τα βάλουμε όλα αυτά στα σακουλάκια ξεχωριστά. Δεν το... έφυγε, δεν το πιστεύω. Εγώ μόλις ξύπνησα, συγγνώμη για αυτή την κατάσταση. Έχω φορέσει ένα καινούριο outfit που μου ήρθε. Όλο παραγγελίες από το πρωί. Δεν αντέχω. Είμαι και σαν την τρελή. Και ο άλλος ανοίγει το λάπτοπ μόνος του. Πάμε να τον δείρουμε. Συγγνώμη, τι κάνεις εκεί, τα ανοίγεις μόνος σου. Έλα, ρε μωρό μου, σε περιμένω μια ώρα και τι. Άνοιξε! Καλύτερο σε δύο ήρθες. Με το δεξί. Τανταραν! Πω. Λαπτοπάρα, baby. Παιδιά, σας αρέσει αυτό? Είναι πάρα πολύ στη μόδα αυτά τα σορτσάκια, τα ολόσωμα. Και πήρα να δοκιμάσω, δεν ξέρω. Μου φαίνεται περίεργο. Τι λέτε? Πώς σας φαίνεται, να βγω έτσι ή να μην βγω? Είναι αυτά τα σορτσάκια τα ποδηλατικά, πολύ στη μόδα. Και ήθελα να πάρω κι εγώ. Αλλά πήρα ολόσωμο φάση. Λες και θα γυμναστώ ποτέ, αλλά τέλος πάντων. Και τελικά που καταλήξαμε, σου να τα φτιάχνετε εσείς οι δύο και εγώ να είμαι μέσα με το λαπτοπάκι μου και να το φτιάχνω. Ναι. Πώς αισθάνεστε γι' αυτό? Ο πρίγκιπας ο τέτοιος. Θα σε κάνω. Ιου. Και εμείς εδώ βρωμάμε. Καταλάβατε, παιδάκια. Μας θα φέρουν σε τέτοια σακουλάκια και για να μην παγώσει όλο μαζί, τα βάζουμε σε μικρότερα. Και κάθε πρωί που ξυπνάμε, βγάζουμε τρία τέτοια, τρώμε διατροφή και μετά γινόμαστε χοντροί επειδή τρώμε πίτσες και σουβλάκια κατά τη διάρκεια της ημέρας ενώ ξεκινάμε διατροφικά. Α! Δηλαδή αέλεος. Ποιο! Ήρθατε! Τι πήρατε, ρε ψωνάρες, πάλι! Δεν φαντάζεσαι. Πω! Καταρχάς πήγα για μαγιό και δεν πήρα μαγιό. Μόνο μαγιό δεν πήρες, ε! Σαν γυναίκα κι εσύ. Βασίλη, εσύ! Αμαν! Για δείξτε μου! Εγώ ετοιμάζομαι να κάνω stream του δουλεύω όλη μέρα, δεν φαντάζεστε. Άσε, baby, δεν φαντάζεσαι εσύ. Καταλάβατε, παιδιά, εγώ δουλεύω όλη μέρα και στριμάρω και αυτός πάει και τρώει τα λεφτά σε ψώνια. Όχι να τα βλέπετε αυτά, γιατί έχουν αντιστραφεί ρόλοι εδώ. Ετοιμάζομαι να κάνω live. Είμαι όλη μέρα στον υπολογιστή και προσπαθώ να μιλήσω με developer στο ένα τ' άλλο, να φτιάξουμε το μαγαζί έτσι όπως θέλω, το προσωπικό. Όσοι θέλετε να μπείτε να παίξουμε μαζί, παίζουμε στην πόλη Dangerous City. Και αυτό το link θα το βρείτε από κάτω. Τέλειωσα το stream, επιτέλους δεν θέλω να ξαναμπω για τις επόμενες 10 ώρες σε αυτό το δωμάτιο. Πάω για ύπνο, πάω να ξεβαφτώ, πάω να βάλω τα μασελάκια μου όπως είπαμε για τη λεύκανση και πάω για ύπνο, δεν αντέχω άλλο. Δείτε, πάω να τα φορέσω και πάω για ύπνο. Λοιπόν, φιλάκια πολλά, καλό βράδυ σε όλους, να κάνετε like, subscribe, κουδουνάκι, μην το ξεχνάτε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο, bye!